Λοιπόν, θα γίνει, τα ακουστικά αυτά είναι ασύρματα, οπότε θα γίνει το εξής μαγικό. Δώστε μου μισό λεπτό. Αυτό είναι το κινητό μου. Αυτή είναι η κάμερα του κινητού μου. Και αυτή είστε εσείς. Αυτή είναι η δικιά σας κάμερα. Ασύρματα. Πατενταρά. Λοιπόν, ξεκινάμε με το room tour. Όλα γίνονται... Οπα. Εδώ βλέπετε το παρελθόν και τα σχόλια, τα οποία διαβάζω όταν σηκώνομαι λίγο πάνω από το γραφείο ή από το πλάι. Η τηλεόραση μου είναι μια 42 Samsung. Όσο εστιάζω πάνω της βέβαια θα έχουμε χαμηλό φωτισμό, οπότε θα εστιάσω κάπου αλλού ή απλά θα την κλείσω για τώρα. Πουλο. Η τηλεόραση μου είναι μια 42 Samsung. Τα ηχεία μου είναι 5 και είναι τα Z906 της Logitech. Είναι και ένα κρυμμένο εκεί πίσω. 500 W RMS. Αυτό είναι το καινούριο Air Condition, το οποίο μην κοιτάτε τώρα τα καλώδια που κρέμονται έτσι, απλά δεν είχα χρόνο να ασχοληθώ. Έχω κάνει εγώ το κανάλι που βλέπετε, το πλαστικό, στο οποίο μέσα ταξιδεύουν όλα τα καλώδια με αυτή τη φανταστική πατέντα και φτάνουν μέχρι πίσω στο γραφείο. Να ξανανοίξω λίγο την τηλεόραση, να βλέπω κανένα σχόλιο. Άντε μωρή πόρνη, θαυμάζετε εσείς το κανάλι. Αυτό το φανταστικό άσπρο κανάλι με τις ραβδόσεις. Μπορώ να δω από εκεί πέρα chat? Ναι, φυσικά. Έχω αφήσει και τη μικρή καμερούλα και ενοχλεί. Τη βγάζω. Λοιπόν, το κανάλι λοιπόν κατεβαίνει κάτω και έρχεται εδώ στο PC. Το PC μου είναι ένα Bitfinex Prodigy. Αυτό το μικρούλι. Κτηνάκι. Το οποίο θα σας δείξω σε φωτογραφία γιατί δεν το έχω τώρα ανοιχτό. Cameraception. Cameraception. Το PC μου είναι αυτό. Όταν το πρωτοπήρα, σύν το ότι πλέον έχω βάλει εδώ πέρα 3 σκληρούς. Έχω έναν SSD 128 Pro Samsung. Έχω 3 σκληρούς πλέον τέτοιους. 1 TB της Western Digital, τους έχω σε RAID 5. Η γραφικών είναι η Asus GTX 760. Η Noctua NHD14 είναι το κτίνος που ψύχει τον επεξεργαστή μου το 4670K, τον οποίο έχω overclocked στα 4,4 GHz αν θυμάμαι καλά. Ναι, AT44, 4,4 με τις θερμοκρασίες στα 45 καλοκαιριάτικα είναι μια χαρά. Αυτά. Εδώ έχουμε το πληκτρολόγιο. Ψαρωτικό. Αντιγιά. Μυρίζομαι γκρέμερ στο PC. Το κάναμε τον ίδιο καιρό με το Δημήτρη, αλήθεια είναι. Αυτός το κάνει σε άσπρο, εγώ το κάνω σε μαύρο. Το πληκτρολόγιο δεν δουλεύει. Άμα πατήσω Alt και F4 δεν θα κλείσει τίποτα. Μη φοβάστε. Εξωτερικό Blu-ray. 2 Xbox 360, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, Xbox 360 controllers, σωστά θυμάμαι. Το καινούριο ρούτεράκι της HCN, το οποίο έχω το καλωδιακό ίντερνετ. Η κονσόλα για τα ηχεία. Το πληκτρολόγιο είναι ένα Logitech, μπορεί να φαίνεται απλό, αλλά είναι ένα Logitech ασύρματο με φως. Και το φως, όσοι παρατηρήσατε, δεν πάτησα για να ανάψει, απλά πλησίασα τα χέρια μου. Το ποντίκι είναι ένα MX Performance ασύρματο επίσης της Logitech. Τα ακουστικά με τα οποία παίζω είναι τα G... Έλα, κάνε focus. Κάνε focus. Δεν θα κάνει focus. G230 της Logitech επίσης. Ναι, είμαι λίγο fanboy της Logitech. Και εδώ κάτω έχω το subwoofer. Οπότε, όταν παίζω, είμαι έτσι και βλέπω τα σχόλια έτσι ή έτσι. Αυτά τα ωραία. Απ' έξω εδώ έχω παραθυράρα. Το πρωί βλέπω κάτι θείες από απέναντι. Ανοίγω την άλλη κάμερα και κλείνω αυτήν. Να